έκφραση, έτσι. Είναι λάθος. Ναι, σε παρακαλώ. Πάμε. Είσαι σοβαρός να πω αυτό το τραγούδι? Κοίτα κάτι πράγματα που κάνει η ζωή, πάνω που θα λιώσει τόσο μόνος. Το κούνι σπάει της καρδιάς μου τη σιωπή κι ήτανε στην πόρτα μου ο χρόνος. Άνοιξα και είδα ξαφνικά απ' τα μάτια μου μπροστά. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες εχθές, που μου ξύπνησε εικόνες της καρδιάς μου μυστικές. Ένα πακέτο αναμνήσεις προς την πόρτα μου κοιτώ και ένα γράμμα που μου λέει έχω ανάγκη να σε δω. Έχω ανάγκη να σε δω. Κοίτα κάτι πράγματα που κάνει η ζωή, πάνω που είχα νιώσει τόσο μόνος. Το κουδούνι σπάει της καρδιάς μου τη σιωπή κι ήτανε στην πόρτα μου ο χρόνος. Άνοιξα και είδα ξαφνικά να περνάει η ζωή μου απ' τα μάτια μου μπροστά. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες εχθές, που μου ξύπνησε εικόνες της καρδιάς μου μυστικές. Ένα πακέτο αναμνήσεις προς την πόρτα μου κοιτώ και ένα γράμμα που μου λέει έχω ανάγκη να σε δω. Έχω ανάγκη να σε δω. Κοίτα κάτι απρόσμενα, ταξίδια της ψυχής που μπορούν τα πάντα να αλλάξουν. Να σε κάνουν μάτια μου να κλαις για αυτό που ζεις κι όλες οι πληγές σου να περάσουν. Πώς αξίζει αλήθεια μια στιγμή όταν ανατρέπει μια ολόκληρη ζωή. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες εχθές, που μου ξύπνησε εικόνες της καρδιάς μου μυστικές. Ένα πακέτο αναμνήσεις προς την πόρτα μου κοιτώ και ένα γράμμα που μου λέει έχω ανάγκη να σε δω. Έχω ανάγκη να σε δω. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες εχθές, που μου ξύπνησε εικόνες της καρδιάς μου μυστικές. Ένα πακέτο αναμνήσεις
μπρος στην πόρτα μου κοιτώ και ένα γράμμα που μου λέει έχω ανάγκη να σε δω, έχω ανάγκη να σε δω. Να σας φέρω λίγο νεράκι ακόμα. Ναι, φέρω ένα νεράκι. Τώρα το αξίζω νομίζω. Θέλω να σου πω ότι εμένα με συγκίνησες πολύ με το τραγούδι και είναι σίγουρο ότι το έχεις το χάρισμα της επικοινωνίας γιατί ξεχώρισες από μικρός. Πώς με το μουσι δεν με γνωρίσουν. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Θα βάλω φωτογραφία σου πριν το... Έτσι. και ένα πριν βελάκι. μετά. Και ένα βελάκι που θα σε δείχνει. Πριν και μετά. Ακόμα άσο λίγο να μοιάζει ότι δεν έχει τι να κάνει. Ότι... Τραβάς όλο το σώμα ή μέχρι τη μέση. Τραβάω ό,τι είναι άσχημο. Να κοιτάς λίγο την κάμερα, μπορείς να μου ρίξεις ένα βλέμμα. Δεν σε έχω πουθενά να με κοιτάς. Πού να κοιτάξω, ρε. Εδώ να κοιτάξεις λίγο και εμένα. Για πάμε να δούμε τώρα. Δεν τα παίρνω τα χέρια σου, μην παιδεύεις. Το βάλει. Ναι, ρε παιδί μου. Α, Εσύ δεν ακούς τώρα. Έτσι δεν είναι. όταν ακούω. Γιατί δεν ρίχνεις το ένα Ναι, είναι ακουστικό. έτσι πως σε φοράς τα ακουστικά σου, γι' αυτό. Α. Εάν δεν κουνηθεί αυτό το λάστιχο από πάνω, ναι. δεν δουλεύουν τα ακουστικά. Τώρα δουλεύουν. Ω, είναι καινούριο κόλπο. Ναι, ναι. Καταλαβες. Άρα... Για πάμε. Με πιες. Την έφερα. Και σπατήσει. Τι ωραία. Και ένα γράμμα που μου λέει έχω ανάγκη να σε δω, έχω ανάγκη να σε δω.